Κάτσε να δούμε τι λέει. Περιμένετε. Οκ, λοιπόν. La Donjon. Don Toliver. Αυτό βγαίνει από τον Don Toliver. Γαλλικά ή αγγλικά. Μαντέψτε ποιος πάει γαλλικά και δεν ξέρει γαλλικά. Ακριβώς εγώ. Stockholm. Λοιπόν, και καλά είσαι ένα ορφανό και αυτό, δεν ξέρω. Απλά ήθελα να παίξω ένα horror game, ok. Who is it? Okay. Δεν παίζω καν εγώ. Γιατί πιάνω 2 FPS μπροστά μου, Μπούτσο, περίμενε. Αλλά πατάω escape και δεν... Πώς πατάω πώς αυτό το game? Περιμένετε λίγο. Και τώρα θα μπω στα settings. Δεν μπορώ να φτιάξω τα γραφικά που πιάνω ένα γαμημένο FPS. Αλλά κάτι παιχνίδι είναι αυτό. Μαλάκα, είναι σε φάση. Άμα το σηκώνει το PC σου, εντάξει. Αλλά έχει το διάλογο άμα δεν το σηκώνει, να πας να γαμηθείς. Εν τω μεταξύ, καλό PC έχω ρε μαλάκες. Δηλαδή μου λέτε Ryzen 7 32 GB RAM. Δεν είναι καλά. Μήπως επειδή κάνω record, ξέρω εγώ, κολλάει. Γαμώ τη μάνα σου, τι θες μου ρε μαλάκα. Μήπως είναι φτιαγμένο έτσι το παιχνίδι. Φάσου, να σου γα... Στο Μπούτσο μου έδειξε. Εν τω μεταξύ, γιατί όταν είδα αυτό το πράγμα μου ήρθε να τραγουδήσω το The Ends του Travis Scott. Okay, I got it, copy. 2020, but I can see nobody. Κούκλα. Όχ. Οκ, πρώτη στο boot. Νομίζω είναι η κούκλα που είδαμε πριν. Να σου γάμ. Είναι ζωγραφισμένη, απλά ξέρω εγώ, οκ. Και γιατί δεν φόραγε βρακή? Μαλάκες, κάθε φορά που παίζω ένα παιχνίδι πήγα να πέσω. Μαλάκα, πήγα να πέσω από την καρέκλα, μαλάκα. Μαλάκες, πήγα να πέσω από την καρέκλα. Μαλάκες, όχι πάλι. Μαλάκες, έχω ξαναπέσει από την καρέκλα τώρα πρόσφατα και έχει σπάσει, μαλάκες. Και πήγα να ξαναπέσω. Μαλάκες, μου κόπηκε το αίμα. Μαλάκα, μου κόπηκε το αίμα, μαλάκα. Θα έφευγα, μαλάκα. Anyway, συνεχίζουμε. Γιαγιά. Γάμω τη γιαγιά που πήγαινε, μαλάκα. Τσέρ πάπα. Α, οκ, περίμενε. Γιατί διαβάζω τα γαλλικά, ρε μαλάκα, τα στα αγγλικά. Στον μπαμπά. Πώς είναι τα πράγματα εκεί πέρα? Ελπίζω να είσαι καλά στο ορφανοτροφείο. Οι μέρες κάποιες φορές είναι κάπως στενάχωρες. Η αδερφή μαλάκο φαίνεται να ανησυχεί τώρα τελευταία και μας κάνει να ανησυχούμε για εκείνη. Στο σχολείο προσπαθώ να περνάω όσο καλύτερα γίνεται με τους φίλους μου, αλλά αντεγαμηθείτε. Να ξέρετε αγγλικά, εσείς το διάλογο θα κάνω. Μωρέ, τι γιαγιά είναι αυτή? Εξαφανίζεται απλά μια γιαγιά. Τι λέει? Δεν ξέρω γαλλικά, εσείς το διάλογο. How many days have passed? Πού να ξέρω, μόλις μπήκα. Μπούτσο ρε μαλάκα, τι ορφανοτροφείο είναι αυτό? Μαλάκες, δεν είναι τόσο τρομακτικά τα ορφανοτροφεία. Δεν ξέρω πως είναι, αλλά δεν είναι τόσο τρομακτικά. Τι στο Μπούτσο? Όλα καλά. Μάλλον όχι. Τι στο Μπούτσο είναι αυτό? Τι? Οκ, μπρο, Άρε. Ωχ, κλειδιά. Είμαστε σοβαροί. Ωχ, η γιαγιά πάλι. Μωρή γιαγιά Ελεονόρα. Μόλις το έβγαλα αυτό το όνομα. Πού να ξέρω? Να σου γάμισω, μαλακές. Τι στο Μπούτσο είναι αυτό? Δεν έχει καν sprint εντωμεταξύ, πάτσα shift μόλις. Μαλακά! Μαλακές. Μαλάκες, έτρωχα IRL. Θα σηκωνόμουν και θα φεύγω από το σπίτι, μαλάκα, τι στο Μπούτσο. Λέει τι είναι αυτό? Ο μπρο κυριολεκτικά μπροστά σου βλέπεις έναν κρεμασμένο άνθρωπο. Λίγο πιο πίσω, μαλάκα, είδα μέσα σε... Μπρο, έχω δει... Μπρο, λιγότερο γκορ είναι το The Boys. Οκ, ούτε καν. Μπρο, λες και καπνίζει. Α, ούτε καν. Α, έχει ένα note. Έχει ένα note. Μαλάκα. Dear sister Madeline. Τώρα θέλετε να σας το ξαναμεταφράσω, Oh, Pierre. Yo, Pierre, you wanna come out here? In New York, I met Lil
Μαλάκες, βαριέμαι να σας το μεταφράσω. Να πάτε να γάμετε, δεν μας νοιάζει καν. Δεν μας νοιάζει καν, μπρο, στα παπάρια. Απλά να βλέπεις από πίσω ένα πτώμα και τη γιαγιά εκεί πέρα να τσιλάρει, μπρο. Πώς την είπα, Μαριαλένα? Μωρή γιαγιά Μαριαλένα. Κολόγρια. Σκατόγρια, κολόγρια. Α! Και γιατί ξαφνικά έχει παντού πτώματα? Τι στο μπούτσο? Α, σκυλάκι. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα? Τι στο μπούτσο είναι αυτό τώρα? Μαλάκες, και δεν είναι ότι ξέρω εγώ. L'entrée est bloquée. Y a-t-il des survivants? Σου φαίνεται για survivor αυτός? Αυτό τι είναι, Michael Myers μάσκα? Σταμάτησε η μουσική. Σταμάτησε η μουσική, μαλάκες, θα πεθάνω. Μαλάκες, σχέζομαι πάνω μου. Εν τω μεταξύ, όντως σχέζομαι, όχι ότι φοβάμαι. Brrrr, pick up the phone, baby. Τι είναι αυτό? Είδα μια μούρη εκεί πέρα εν τω μεταξύ. Άλμπερτ. Σαν πουτσα είναι. Με πολλές πούτσες. Άμα το κάνω upside down. Upside down, crest at my neck. Οκ, σταματάω. Ω, να σου γαμίσω! Ω, secret πόρτα. Αγνοήστε το χέρι. Secret πόρτα. 1897. Secret code added to the inventory. Τι λες τώρα? 1897. Α, αυτό είναι. 1897. Οκ. Κάτσε, περίμενε. Το τέρας δεν σημαίνει ότι έχει πάει από εκεί, αφού δεν είναι από εδώ. Τι στο μπούτσο? Πού είναι καν τα κουμπιά? Οκ. Τι κουμπιά είναι αυτά? Τι ασανσέρ είναι αυτό, ρε μαλά? Πω, δεν έχει και πόρτα, μαλάκα, θα μου πεταχτεί καμιά πουλού. Κανένα χέρι εδώ πέρα θα μ' αρπάξει. Α, από εδώ. Οκ. Τουλάχιστον δεν έχει πάλι παντού πτώμα. Οκ, έχει παντού αίματα, nevermind. Βλέπετε εδώ πέρα που έχει μια μούρη, ρε μαλάκα. Πίσω μου είναι στο μπούτσο. Α, είναι μέσα σε βαζάκι, nevermind. Γιατί έχει ένα μωρό σε βαζάκι, μπρο, τι είναι Οκ, δεν είναι απλό μωρό, είναι περίεργο μωρό. Και τι είναι αυτά? Οκ, μπρο, τι στο μπούτσο θα δω πάλι. Ο μπρο δεν τελείωσε, δεν μπήκε καν στη διαδικασία να τελειώσει το τσιγάρο. Ξέρετε γιατί? Γιατί πέθανε. Επειδή καπνίζει. Παιδιά, μην καπνίζετε. Το χαρμόσυνο μήνυμα της ημέρας, ξέρω εγώ. Ποιος είναι τι στο μπούτσο, δεν βλέπω καν τι λέει. Αυτό μέσα θα έχει σκατά, να ξέρετε. Crazy δωμάτιο, μάγκες, αυτό είναι το setup μου. By the way, εκεί πέρα έχω το PC. Εδώ πέρα πλένω τα χέρια μου και τα παπάρια μου. Και εδώ πέρα χέζω και εδώ πέρα τον παίζω. Αυτή είναι η ζωή μου, παιδιά, αυτό είναι το live. Να σου γάμισω τη μάνα! Κάμω την οικογένειά σου γαμημένο. Μαλάκα, με έπιασε ταχυκαρδία, πεθαίνω. Μαλάκα, τρόμαξα. Μαλάκες. Βοήθεια. Ποιος το πούτσο τραγουδάει, βούλωσέ το. Λοιπόν, Νοέμβρη, 11 Νοέμβρη. Α, νόμιζα για λίγο. Νόμιζα 17 Νοέμβρη. Μαλάκια στον παίρνω. Πήγα να πω δεν έγινε το Πολυτεχνείο τότε. Μαλάκα, θα με βρίζατε όλοι. 17 Νοέμβρη. Λοιπόν, άντε αυτό επειδή είναι λίγο θα σας τα διαβάσω. Lex permission. Κάτι λέει ότι. Λοιπόν, θα σας πω τη δικιά μου θεωρία. Ποια στο πούτσο τραγουδάει, βούλωσέ το, μιλάω. Λέει ότι και καλά. Δεν το διάβασα καν, θα σας πω τι πιστεύω εγώ. Διάβασα την πρώτη γραμμή και κάτι έλεγε για ορφανοτροφείο και πειράματα. Οπότε θα πω ότι κάτω από το ορφανοτροφείο γίνονταν πειράματα και έχουν πάει πολύ λάθος. Και πώς κατεβαίνω, πηδά από κάτω τώρα? Α, έχει σκάλες. Oh no. Του κόψαν το πουλί, μπρο. Μαλάκα. Τι στο μπούτσο, μπρο. Τι κοίτας, μωρή μαλακισμένη? Αυτό ήταν το παιχνίδι.
Έχω απογοητευτεί του Πούστη. Τι στο μπούτσο ήταν αυτό,